Ρότσα, προσέξτε αυτή τη φάση. Βαθιά μπαλιά, Δημόπουλος θα πεταχτεί και με ωραία κεφαλιά θα κάνει το 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Σαραβάκος Αντωνίου άλλαξε πολύ ωραία την μπάλα μέσα στην περιοχή και είναι το 1-0 από τον Δημόπουλο. Παναθηναϊκού, Σαργάνης παίρνει φόρα, εκτελεί και είναι το 1-1. Δίνει το ελεύθερο χτύπημα. Κερδίζει, ευνοείται από μια κόντρα ο Σαραβάκος, θα κάνει το σουτ και η μπάλα είναι στα δίχτυα του Σαργάνη. Έτσι γίνεται το... Δεν ήταν καλή παλιά του, έδωσε την ευκαιρία στο Ρότσα να απομακρύνει την μπάλα. Λάθος από τον Καρδοβασίλη, επωφελείται ο Δημόπουλος. Παλιά για τον Σαραβάκο, πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Τέτα-τέτ με το γκολ και το γκολ. Είναι το 1-0 για την ομάδα. Μαυρίδης, μπροστινή παλιά για τον Σαραβάκο, κοντά το Κοκολάκης, αμέσως το σουτ, πολύ ωραίο από τον Σαραβάκο και θαυμάσιο γκολ. Και θαυμάσιο γκολ, υπέροχο γκολ. Το αγώνα με το χρονόμετρο του Ολυμπιακού Σταδίου. Παίρνει φόρα ο Νίκος Αναστόπουλος. Και αυτή τη φορά η μπάλα είναι στα δίχτυα του Παναθηναϊκού. Το γκολ. Δύο παίκτες του Ολυμπιακού σχηματίζουν τείχος. Η μπάλα περνάει στην περιοχή, γκολ! Να το γκολ για την ομάδα του Παναθηναϊκού, το 1-0 με τον του για τον Μπατσινίλα. Να η προσπάθεια με τον Δημόπουλο. Είναι στο κενό χώρο, μεγάλη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Το σουτ, το γκολ. Είναι το 2-0 για τον Παναθηναϊκό, καθώς ο Χρήστος Δημόπουλο. Προσπάθεια με τον Μπατσινίλα, το σουτ, την μπάλα κοντράρει στον Νίκο Πετάκη, τον Σαραβάκο, το 3-0. Το 3-0 για τον Παναθηναϊκό, διαστάσει 4-0. Να δούμε όμως τώρα. Δημήτρης Σαραβάκος εκτελεί, πετάει και τον Αρβανίτη, κοντράρει, η μπάλα περνάει μακριά. Πολύ μεγάλη απόκριση από τον Αρβανίτη, Σαραβάκος επιμένει και τον γκολ. Να το 4-0. Με αυτόν τον τρόπο ο Δημήτρης και η Μελίνα Μερκούρη θα παραδώσει το κύπελλο στον Γιάννη τον Κυράστα και ο Γιάννης ο Κυράστας. Πίδες τώρα με τον Βλάχο, περιμένει ο Μπατσινίλας, τώρα θαυμάσια η παλιά του Μπατσινίλα και είναι γκολ. 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Ήτανε μια... Μπάριος εδώ για τον Αλεξίου, μέσα ο Ιωάννη Αναστόπουλος και 1-1. 1-1, λάθος τραγικό από τον... Με φάλτσο και η μπάλα μπήκε μέσα στα δίχτυα με παρέμβαση του... Τελικό Αλεξίου το κτυπάει και είναι η σοφάριση. Ακριβώς 1 λεπτό μετά το site ο Αναστόπουλος, καλυπτότανε, σέντρα του Αναστόπουλου, προσπαθεί ο Βαΐτσης και ο Παπαχρήστου που είχε μπει πριν από 1 λεπτό για αλλαγή, λιγότερο από 1 λεπτό. Αναστόπουλος ξαναμαρκάρει ο Παπαχρήστου, γίνεται η σέντρα, κεφαλιά από τον Αποστολάκη. Ο Γεωργαμλής θα κάνει το σουτ, η μπάλα θα αλλάξει και θα καταλήξει στα δίχτυα του Καζιμιέρσκι. Μπαλιά του Τόγια ελέγχεται από τον Καλιτζάκη που κάνει το λάθος και η μπάλα στα δίχτυα από τον Ζελιλίδη στο λάθος αυτό που έκανε ο Καλιτζάκης. Ξέφυγε ο Βαμβακούλας, βρήκε τον Δημόπουλο. Δημόπουλος ο Βλάχος, θα αποκρούσει ο Καζιμιέρσκι, πάλι Βλάχος θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα και θα δώσει το προβάδισμα στον Παναθηναϊκό. Από τον Αντωνίο Σαραβάκος θα κάνει και το σουτ, θα φύγει η μπάλα και θα καταλήξει στα δίχτυα, θα περάσει την γραμμή και ο Λάισμαν θα φύγει κατευθυνόμενο στο σημείο της σέντρας. Έτσι λοιπόν ο Παναθηναϊκός με το σουτ του Σαραβάκου στην αρχή του δεύτερου ημιχρόνου αυξάνει το σκορ και το κάνει 3-1. Σαραβάκος, Βλάχος και η μπάλα στα δίχτυα. Το 4ο γκολ του Παναθηναϊκού από τη... Παχατουρίδης μέσα στην περιοχή του Σαργάνη. Κεφαλιά και γκολ από τον Μουστακίδη. Η κεφαλιά από... Βλάχος έχει κοντά τον Αλεξίου. Άνοιγμα για τον Βασιλείου που θα κάνει την παράλληλη σέντρα. Τσιαντάκης από την Χάνη, σούτ από τον Ρότσα και γκολ. 1-1 το γκολ από τον Ρότσα, καθώς συμπληρώθηκε το 50ο. Δείχνει το σημείο του πέναλτι. Πέναλτι που θα εκτελέσει ο Δημήτρης Σαραβάκος στο 31ο λεπτό. Σαργιάννης κάτω από τα δοκάρια. Η εκτέλεση από τον Φούνες
και στο 59 ο Ολυμπιακός και παίξει του Παναθηναϊκού αυτή τη φορά να διαμαρτύρονται. Ο Φούνες στο 96 θα δώσει προβάδισμα στους ερυθρόλευκους. Η επαναφορά από τον Χατζη Αθανασίου μέσα στην περιοχή. Μετά πολλά η μπάλα θα φτάσει στον Χρήστο Δημόπουλο, που δεν θα δυσκολευτεί σε κενή εστία να ισοφαρίσει 2-2 για να οδηγηθεί το παιχνίδι στα πέναλτι. Ο Νίκος Αργάνης απέναντι από τον Ταλικριάδη θα τον νικήσει, είναι το 2-2. Είχαν ευστοχίσει νωρίτερα Αλεξίου, Βλάχος και Μπανιώτης. Ο Σαργάνης που ήταν σπεσιαλίστας και στο να εκτελεί πέναλτι. Ο Χατζίδης θα αποκρούσει ο Σαργάνης στη συνέχεια. Ευστόχησαν ο Χρήστος Δημόπουλος και ο Στράτος Αποστολάκης. Ο Γεωργαμλής εδώ κάνει το 4-3 και είναι η σειρά του Φούνες απέναντι από τον Νίκο Σαργάνη. Ο Σαργάνης, ήρωας αυτού του τελικού, αποκρούει ο Παναθηναϊκός κυπελούχος Ελλάδας το 1988. Ο Σαργάνης, το πρόσωπο, η μεγάλη μορφή αυτού του τελικού. Γεωργαμλής, Σαραβάκος, ο Χριστοδούλου, πάσα του Χριστοδούλου και αυτογκόλ από τον Πανιώτη. Αυτογκόλ από τον Πανιώτη. Ο Παδιωτάκης πηδάνε όλοι τους και είναι η ισοφάριση. Η ισοφάριση του Ολυμπιακού 12. Ο Σαραβάκος λοιπόν στο πέναλτι και είναι το 2-1 μέσα σε 1,5 λεπτό, θα έλεγα ίσως 2. Ο Ντέταρη απέναντι στο Σαργάνη και είναι το γκολ για τον Ολυμπιακό στο 15 από το εύστοχο αυτό. Κάνει τη σέντρα πάνω στο Τσιαντάκι. Πάλι Καλατζής. Σαραβάκος, Γεωργαμλής κάνει τη σέντρα, η κεφαλιά από τον Δημόπουλο και είναι ισοφάριση. Είναι ισοφάριση από την έξοχη αυτή κεφαλιά του Δημόπουλου. Πάντο ο Αποστολάκης, σέντρα για τον Τσαλουχίδη. Να ο Τσαλουχίδης από πολύ κοντά και είναι το 1-0 για τον Ολυμπιακό με τη συμπλήρωση του 14ου λεπτού του δευτέρου ημιχρόνου. Στο τέταρτο κόρνερ του Παναθηναϊκού ο Γεωργακόπουλος. Δεν βγαίνει ο Ράντος, τελικά η μπάλα καταλήγει απευθείας στα δίχτυα από αυτό το κόρνερ του Γεωργακόπουλου και έχουμε το 1-1 στο 20ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Βγαίνει η μπαλιά πιο αριστερά. Η σέντρα σούτα από τον Λούι Χριστοδούλου, ευνηδιάζεται ο Ηλίας Ταλικριάδης. Πραγματική ψυχο. Ο Στράτος Αποστολάκης, ο αρχηγός του Ολυμπιακού, στο φάουλ αυτό για τους ερυθρόλευκους. Η κεφαλιά και το 1-1 από ποιον άλλο. 42 λεπτά αγώνα στην Καλογρέζα. Ο κύριο Βασιλάκης δίνει το σύνθημο. Ο Σαραβάκος σουτάρει και στέλνει την μπάλα πολύ ψηλά στα δίχτυα. Αναλογίστηκε, εκτελεί ο Αποστολάκης με πολύ φάλτσο. Από τη φάση από Διετάκης για μια άλλη φορά η μπάλα περνάει στην προσπάθεια αυτή του Αλεξίου. Έχουμε το 2-2 για τον Ολυμπιακό στο 83. Τελεί ο Κόλεφ και το γκολ. Είναι το γκολ από τον Καλιτζάκη. Αν δεν φάουλ έχει κερδίσει ο Ολυμπιακός. Τελείται με τον Αποστολάκη για τον Ντέταρη. Να ο Ντέταρη που ξεμαρκάρεται, το σούτ από τον Ντέταρη. Η μπάλα δοκάρει και στα δίχτυα μέσα σε 1 λεπτό. Ξεμαρκάρεται αυτό στο σούτ. Η μπάλα στο δοκάρι και πρέπει να είναι μέσα. Το τέταρτο δοκάρι του Παναθηναϊκού πιστεύω ότι πρέπει να πέρασε η γραμμή και ο διαιτητής δείχνει γκολ. Είναι γκολ λοιπόν, σύμφωνα με την υπόδειξη του Κοφίδης. Μπαλιά του Κοφίδη στο κενό χώρο για τον Τσαλουχίδη. Στέλνει αυτό την μπάλα στα δίχτυα. Το σκορ γίνεται 2. Γεωργακόπουλος στην εκτέλεση του κόρνερ. Έχουμε γκολ. Γκολ ο Αντωνίου. Και το τελέσει και το πλάγιο. Αποστολάκης. Αποστολάκης θα κάνει το σουτ. Και η μπάλα είναι στα δίχτυα. Γκολ από τον Αποστολάκη. Τώρα ο Γεωργακόπουλος. Σαμαράς προσπαθεί να μπει μέσα, να ο Σαμαράς μόνος και το γκολ. Ο Σαμαράς στο 120 κάνει το